Δημοκρατίας ότι με έναν, ας το πω έτσι, καιροσκοπικό τρόπο κλείεται το μάτι στους ψηφοφόρους της Χρυσής Αυγής, λέγοντας ότι είναι παραπλανημένοι, ότι δεν είναι όλοι νεοναζί, προκειμένου να έχετε εκλογικά ωφέλη. Θέλω την απάντηση από αυτού. Χτες πάντως ο κύριος Τσίπρας, εδώ μιλώντας στο Sky, έκανε αυτό το διαχωρισμό, λέγοντας ότι υπάρχει ένα μέτωπο απέναντι στο νεοναζιστικό κόμμα της αριστεράς, αλλά δεν είναι όλοι οι ψηφοφόροι νεοναζί και ότι είναι και κόσμος ο οποίος έχει παραπλανηθεί κτλ. Και, και οφείλει η αριστερά να τους τραβήξει από αυτόν τον χώρο. Κοιτάξτε, δεν νομίζω ότι μπορεί κανείς να μιλήσει για παραπλανημένους ψηφοφόρους ή για παραπλανημένους πολίτες. Γι' αυτό που μπορεί να μιλήσει και νομίζω ότι είναι σαφές και πρέπει αυτό να το παραδεχθούμε όλοι, είναι ότι μπορούμε να μιλήσουμε για πολίτες οι οποίοι μέσα σε αυτά τα τέσσερα δύσκολα χρόνια, τα τέσσερα πολύ σκληρά χρόνια μνημονιακών πολιτικών, οι οποίες καταστρέψαν τη ζωή μας, είναι γεγονός. Οι άνθρωποι αυτοί είναι εξαγριωμένοι, είναι θυμωμένοι, είναι πολύ οργισμένοι ακριβώς απέναντι σε ένα πολιτικό σύστημα. Γιατί δεν έρχονται σε εσάς αυτή, οποίο, κυρία Σεπορά. Εμένα αυτό μου κάνει εντύπωση. Ότι δεν πάνε στην αριστερά και στη δική σας αριστερά, που μάλιστα υπόσχεστε και θαύματα μέχρι τώρα. Δεν είναι θέμα το να υποσχόμαστε θαύματα. Λέω, θα ήταν το πιο λογικό να έρθουν σε εσάς και όχι στη Χρυσή Αυγή. Θα σας πω. Δεν υποσχέτε γιατί επί του προγράμματος δεν λέει και τίποτα. Λέει, θα διώρουμε, θα σκοτώσουμε, θα κρεμάσουμε. Τελεία. Ακριβώς. Δεν λέει, θα σας δώσω. Θα μου επιτρέψετε να πω αυτό που πολύ συχνά ακούγεται στις παρέες μας κυρίως, ότι ο κόσμος αυτή τη στιγμή θέλει να στην αρένα και αυτό σημαίνει ότι θέλει να τιμωρηθούν οι άνθρωποι. Θέλει και εκδίκηση. Έτσι, θέλει εκδίκηση. Φυσικά και θέλει εκδίκηση, γιατί ακριβώς έχει καταστραφεί η ζωή μας μέσα σε αυτά τα τέσσερα χρόνια με τις πολιτικές που ασκήθηκαν και ασκήθηκαν με τον τρόπο που σας είπα προηγουμένως και σας περιέγραψα. Φυσικά και έχει καταστραφεί η ζωή μας και άρα κάποιοι άνθρωποι θέλουν να δούνε, να τιμωρούνται σκληρά άνθρωποι οι οποίοι φταίξαν και οι οποίοι αυτή την στιγμή θα μου επιτρέψετε να πω ότι βρίσκονται πάλι στις παρυφές της εξουσίας και οι οποίοι είναι αυτοί οι οποίοι μας λένε ότι εν πάση περιπτώσει θα μας ξανασώσουν, θα μας βγάλουν από το τέλμα και θα δούμε καλύτερες μέρες και όλα αυτά τα οποία και από τον κύριο Πρωθυπουργό, αν θέλετε, χθες στις δηλώσεις που έκανε, τα πολλά θέλω που είπε και στα οποία πολλά θέλω θα μπορέσω να και εγώ, αν με δώσετε το λόγο αργότερα, να πω τι θα ήθελα να του αντιπαραθέσω. Φυσικά και δεν χαρίζουμε όλο αυτόν τον κόσμο στην Χρυσή Αυγή, γιατί δεν θεωρούμε ποτέ και προσωπικά δεν το θεώρησα ποτέ ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι έγιναν ξαφνικά ναζιστές. Δεν είχαμε ποτέ στην Ελλάδα και από την ιστορική μας, αν θέλετε, παρακαταθήκη, ένα τόσο μεγάλο κύμα σκληρά δεξιό, σκληρά ακραίο. Έτσι, δεν είχαμε ναζιστές στη χώρα μας, δεν είχαμε φασιστικό κύμα. Έτσι, αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν είναι άνθρωποι οι οποίοι βρήκανε σε ένα κόμμα το οποίο μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο είχε τη συμπεριφορά που είχε και το μόνο που έκανε ήταν να κουνάει το χέρι και να λέει όλοι θα πάτε φυλακή, όλοι οι ίδιοι είστε, όλοι απατεώνες και κλέφτες είστε. Δεν άρθρωσε ποτέ καμιά πολιτική πρόταση. Και από την άλλη, αυτό που επίσης θέλω να πω και πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος είναι ότι αυτό το συγκεκριμένο κόμμα ποτέ μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο δεν στήριξε καμία πρόταση εναντίον όλων αυτών των κεφαλαιοκρατών, θα πω και επιτρέψτε μου την έκφραση, οι οποίοι έτσι, απομυζούν αυτή τη στιγμή το αίμα του ελληνικού λαού. Θέλω να πω δηλαδή ότι δεν μας δόθηκε η ευκαιρία πραγματικά να αποδείξουμε ότι είναι κυρίως σε εμάς τους ανθρώπους της αριστεράς, όλων των κομμάτων της αριστεράς, ότι όντως η Χρυσή Αυγή δεν είναι αντισυστημικό κόμμα, είναι το μακρύ χέρι ενός συστήματος το οποίο υπάρχει, το οποίο και μέσα από τις, αν θέλετε, συμπεριφορές και της ίδιας Νέας Δημοκρατίας με όλα αυτά τα φαινόμενα που ζήσαμε και που και εσείς τα αναδείξατε μέσα από τις εκπομπές σας. Το ζήσαμε και που χαϊδεύτηκε πάρα πολύ από τη Νέα Δημοκρατία προσπαθώντας να εκμεύσει ψηφοφόρους μέσα από την Χρυσή Αυγή, δεν το καταφέραμε. Είναι γεγονός. Από την άλλη, έπαιξαν ρόλο και αυτά που σας είπα προηγουμένως, το όλοι είστε ίδιοι, όλοι μαζί τα φάγαμε και όλοι. Εκείνο που εγώ θέλω να πω είναι ότι σημασία έχει ότι η κυβέρνηση μέσα από τις πολιτικές της, μέσα από τις τάσεις της αυτά τα τέσσερα χρόνια, αυτό που κατάφερε να καταρακώσει είναι ότι έχει να κάνει με δημοκρατικούς θεσμούς και με τη δημοκρατία. Εάν λοιπόν δεν προστατέψουμε τη δημοκρατία, εάν δεν προστατέψουμε τους θεσμούς, εάν εμείς οι αριστεροί δεν βγούμε στον δρόμο και δεν, αν θέλετε, παλέψουμε για να εξαφανίσουμε όλες αυτές τις αιτίες που προκαλούν τις τέτοιου είδους συμπεριφορές, νομίζω θα έχουμε χάσει το παιχνίδι. Και Τελεία, το φίλμα απέναντι στους πολίτες. Θα επανέλθουμε να πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα, κυρία Βαζελή, να έχουμε την άνεση μας. Κανονικά.